Ας ακούσουμε λίγο, γιατί το ζητήσατε κι εσείς, ένα βίντεο το οποίο είχαμε δει ξανά σε μια περασμένη συνάντηση, το οποίο όμως έχουμε αυτή τη φορά επιμεληθεί με υποτίτλους, γιατί δεν ακούγονταν καλά ο ήχος, τον πατέρα Σάββα Αχιλλέος, ο οποίος αναφέρεται σε όλα τα γεγονότα αυτά τα οποία ζούμε τώρα. Είναι αείμνηστος πλέον ο πατήρ Σάββας, και να δούμε τι έλεγε την εποχή εκείνη, πριν από αρκετά χρόνια, δεν ξέρω, 10 χρόνια πόσο πέρασαν από τότε. Ο Αντίχριστος θα πάρει την καθέδρα της υγείας, θα πάρει όλα τα φάρμακα δικά του και θα τα κάνει δηλητήριον, και όσοι θα παίρνουν φάρμακα θα δηλητηριάζονται και να αποθνήσουν. Τούτα που σας λέγω δεν τα λέγω εγώ, αλλά τα λέγουν άνθρωποι οι οποίοι είναι φωτισμένοι αφενός και αφετέρου κοιτάζουν με την επιστήμη τι κάνει ο Αντίχριστος. Την γρίπη την οποία καλλιέργησαν αυτός ο πλανητάρχης, ο οποίος δείχνει με τα δάχτυλά του και το χέρι του τα κέρατα του διαβόλου. Αυτός τα είχε καλλιεργήσει. Αυτός θέλει να εξαφανίσει τον κόσμο και τα έχει δημιουργήσει όλα αυτά. Κάνει λόγο για συνωμοσία κατασκευασμένη ασθένεια. Αυτοί οι οποίοι ασχολούνται λέγουν δεν είναι τυχαία η γρίπη, είναι κατασκεύασμα. Έχουν σκοπό να εξαφανίσουν τον πληθυσμό της γης. Αυτή είναι η μανία τους, ο στόχος τους, το πρόγραμμα τους. Σημαντικές επιστημονικές έρευνες καταδεικνύουν μια πολύ μεγάλη σχέση της γρίπης με ένα παθογόνο μυκόπλασμα. Είναι ιατρική όρια αυτή. Καταδεικνύουν μια πολύ μεγάλη σχέση της γρίπης με ένα παθογόνο μυκόπλασμα και την κατασκευή βιολογικών όπλων, εμπλέκοντας ενεργά στην υπόθεση την κυβέρνηση των Ηνωμένων Πολιτειών. Δεν ακούσατε στα τηλεοράσεις ότι αυτή τη στιγμή ευρέθη ένα εμβόλιο διανεβάτων στα μικρά τα κοριτσάκια από 13 χρονών και πάνω για να μην πάρουν τάχατες καρκίνων. Δεν είναι αυτό. Είναι να προξενήσουν την στήρωση και να μην γεννάται πλάσμα. Να εκλείψει δηλαδή η ανθρωπότητα. Και δεν μιλούμε για το σέξο, μιλούμε για την Ελλάδα μας, η οποία είναι ο στόχος του αφανισμού του κόσμου και του ονόματος Ελλάδα. Προειδοποιούν ότι έρχεται γρίπη. Έρχεται γρίπη, προειδοποιούν τον κόσμο να έρχεται γρίπη. Πού το ξέρουν αυτοί, πού το γνωρίζουν, αφού οι ίδιοι θα τα πάρουν, οι ίδιοι θα τα δημιουργήσουν. Δεν επρόκειτο για μια συνηθισμένη ενδεχομένως πανδημική μορφή γρίπης, αλλά ότι θα έρθει γρίπη την οποία θα φέρουν αυτοί οι ίδιοι. Κατασκευασμένη λοιπόν ασθένεια από τα Ηνωμένες Πολιτείες. Αυτό που προκαλεί την νέα αυτή ασθένεια είναι εκείνο το οποίο μοιάζει με γρίπη, η οποία προκαλείται από ένα είδος μυκοπλάσματος, ιατρική όρη, που θα μεταφέρεται και μέσα σε ένα αντιγρυπτικό εμπόδιο. Εδώ για να προσέξουμε εδώ τούτο το σημείο.
Τρέχει ο κόσμος να βάλει αντιγρυππικό εμβόλιο και όμως τούτο περιέχει ασθένεια γρίπης και όχι ασθένεια γρίπης. Την κακιά αρρώστια. Συνιστάται η αποφυγή κάθε είδους εμβολιασμού. Τώρα θα πείτε τι μας λέει ο πατέρ Σάββας, να φύγουμε από τους γιατρούς. Δεν σας λέω εγώ τίποτα. Εγώ σας λέω τούτα που διαβάζω αυτή τη στιγμή. Αν θα τα βάλετε όχι με μένα, αλλά με αυτούς που τα έχουν ερευνήσει και τα εγγράψανε. Υπάρχουν στοιχεία που δείχνουν ότι τα εμβόλια πυκνά προκαλούν άλλα προβλήματα υγείας, τα οποία είναι εξίσου σοβαρά, εάν όχι σοβαρότερα, από τη γρίπη. Μελέτες έδειξαν ότι οι ηλικιωμένοι που κάνουν εμβόλιο γρίπης έχουν πολύ περισσότερες πιθανότητες να εμφανίσουν Αλσχάιμερ στην περίοδο των επομένων 4 με 5 ετών από τον εμβολιασμό. Λοιπόν, ναι, είμαστε πάλι εδώ. Είδαμε το βίντεο αυτό με τον πατέρα Σάββα Αχιλλέος, τον αείμνηστο, τον οποίο θα τον ξέρετε ίσως πολύ από τους εξορκισμούς που διάβαζε πολύ συχνά σε ανθρώπους οι οποίοι έπασχαν από δαιμονοπάθειες και από πονηρά πνεύματα. Και βλέπουμε δηλαδή εδώ ότι πράγματα τα οποία ζούμε σήμερα είχαν τρόποντινά προαναγγελθεί. Αυτό. Τώρα αν κάποιοι σήμερα εξακολουθούν να λένε ότι κάνουμε θεωρίες συνωμοσίας κτλ. Μπορούμε να τους πούμε και εμείς ότι τους επιστρέφουμε το Γάντι, ότι δηλαδή αυτοί κάνουν θεωρίες με το μυαλό τους, διότι εμείς βλέπουμε πλέον τα γεγονότα. Και θα μου πείτε γιατί τα λέμε αυτά, διότι προσέξτε, γιατί παίρνουν από εσάς μηνύματα είτε θετικά είτε αρνητικά σε σχέση με τον κοροναϊό. Μου στέλνετε και επιχειρήματα, μου στέλνετε και γνώμες επιστημόνων. Προσπαθώ κι εγώ να τα επεξεργαστώ και να μην είμαι έτσι, να μην έχω κάποια μονομέρεια προς κάποια πλευρά, αλλά βλέπετε εδώ ότι τι να πει κανείς, δηλαδή όσο περνάνε οι μέρες τόσο επιβεβαιώνονται αυτοί οι οποίοι και προσέξτε, δεν λέμε ότι δεν υπάρχει ο κοροναϊός, δεν λέμε αυτό το πράγμα, αλλά αυτό μπορεί να αφορά μια κατηγορία ανθρώπων, ας πούμε τους ηλικιωμένους, τους επιβαρημένους με πολλά νοσήματα. Τώρα νομίζω ότι έχω λίγο δικαίωμα να μιλάω και λίγο περισσότερο σαν γιατρός, και μπορεί σε ένα ποσοστό από αυτούς κάποιοι άνθρωποι να πεθαίνουν.